Σήμερα έχουμε το πρώτο collab του καναλιού. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για αποκλειστικό κουπόνι 10% για αγορές άνω των 100 ευρώ στο site του Xifo Sabers. Καλησπέρα. Είμαστε σήμερα εδώ πέρα με τον Τζόρντι Βάρκας, Xifo Sabers. Είμαστε εδώ πέρα λοιπόν με τον Xifo Saber. Όπως είδατε και από το collab coming soon βίντεο που φτιάξαμε. Είναι μια ελληνική lightsaber εταιρεία και θα ήθελες να μας πεις λίγα λόγια για την εταιρεία, Τζόρντι? Βεβαίως. Λοιπόν, τα ρατσούλα όπως βλέπετε, ήδη το καλοκαιράκι μπήκε, οπότε είμαστε εδώ, καμισάκι εδώ με τον Γκρέγκ, με τον Μάνικο, περιμένουμε και τα καφεδάκια. Φυσικά. Οπότε να το ζήσουμε έτσι λίγο καλοκαιρινά το επεισόδιο. Δεν έχουμε formality, studio και τέτοια πράγματα. Ναι, και εγώ δεν είμαι. Η εταιρεία, που είπες κιόλας να πω και δύο πράγματα για την εταιρεία, ούτως ή άλλως είναι φτιαγμένη ως χόμπι. Προφανώς δεν είναι η βασική μου δουλειά αυτή. Είχε ξεκινήσει η ιδέα πριν χρόνια που έψαχνα και εγώ να πάρω ένα σπαθί πέραν από τα 50, 60, 70 ευρώ που έδινα για να πάρω από τα κινέζικα site. Που οκ, τη δουλειά τους την κάνουν και αυτοί. Ειδικά για την εποχή θεωρούσα ότι και τα λεφτά τους ήταν και πάρα πολύ καλά. Γιατί όταν έπρεπε να πάω σε μεγάλες εταιρείες σαν την αντίστοιχη που έχω φτιάξει εγώ, τύπου Panda One Outpost, Kenzo Sabers, να μιλήσω για τις ευρωπαϊκές, μην πιάσω και Αμερική, ή που λέει τελωνία και όλα αυτά τα ξέρουμε όλοι, ειδικά τα τελευταία χρόνια χειροτερεύουν. Ήξερα ότι θέλω εγώ minimum για να πάρω ένα αξιοπρεπές σπαθί, 250 με 300 ευρώ. Έχω ακούσει φίλους να δίνουν και 500 και 1000. Και έτσι πολλές λοιπόν, χομπάκι, ψάχναμε να πάρουμε σπαθί, πανάγραφα τα σπαθιά και μάλιστα εξωτερικό, δεν ξέρεις τα σούρθι, δεν το έχεις πιάσει, δεν το έχεις δει, έχεις πρόβλημα βράστα. Όταν συζητάγαμε για κινέζικα site που έβλεπα κάτι πιο να μοιάζουν με αυτά που είχε που η Panda One, η Kenzo, τα βλέπα πιο φθηνά μεν, αλλά εμπιστοσύνη, εγγύηση, τελωνείο, άμα έρθει. Το πιο σημαντικό. Ναι, γιατί μου έχει τύχει εμένα που είχα πάρει για έναν φίλο ένα σπαθί, όχι από αυτά, από αλή και τέτοια, από κινέζικα. Και είχε πρόβλημα. Μιλάω με το αλή. Ξέρεις πόσο έκανα να πάρω τα λεφτά μου πίσω? Κάθε δίμηνο. Μου λέγανε να μου δώσουν 20% refund και τέτοια. Εν πάση περιπτώσει, σου λέω, το κάθε προϊόν έχει τα δικά του ωφέλη και εγώ χρήστης αυτών των σπαθιών ήμουνα, γιατί δεν ήθελα να δώσω υπερβολικά χρήματα για ένα σπαθί. Οπότε τέλος πάντων κάποια στιγμή μπήκε η ιδέα και μαζί με και κάποια άλλα πράγματα που κάνω αυτό το πράγμα να το κάνω εταιρεία, δομημένη, brand name, αυτό που έβλεπα και γούσταρα. Kenzo Sabers, Panda One Outpost, Theory Sabers, Vader Sabers, όλες αυτές τις εταιρείες που έβλεπα και λέω γιατί δεν έχουμε και να δω. Ψάχτηκα λίγο, εκεί βέβαια δεν ήθελα να πάω σε κινέζικα και πιθανότητες αν θα είναι καλό ή δεν είναι, γιατί οι φωτογραφίες τις βγάζει ένας, τις κλέβουνε, που το κάνουν σε άλλη επαγγελματική μου δραστηριότητα αυτό. Τις πουλάνε τις ίδιες φωτογραφίες οι ίδιοι όλοι και συνομίζουν ότι είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Επικοινώνησα με τα δύο top εργοστάσια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε τέτοια οικονομικά επίπεδα, δεν μιλάμε για κάτι του χιλιάρικου φωτόσπαθα. Προσπάθησα να δω πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο το οποίο να γίνει σωστά, να μπορεί να υποστηριχθεί σωστά και κυρίως την εγγύηση. Και να είναι η ποιότητα top και να είναι οι τιμές χαμηλές. Να μπορώ να φτάσω ένα σπαθί που ακόμα το προσπαθώ να το φτάσω να έχω και μετά και 50-60 ευρώ, αλλά ένα το ποιότητα σπαθί. RGB, αλλά το ποιότητα σπαθί. Με εγγύηση, που πλέον έχω ανανεώσει και τη συμφωνία της εγγύησης με την εταιρεία, με το εργοστάσιο. Η εγγύηση είναι πλήρη εγγύηση, τα πάντα για 3 χρόνια. Και η λεπίδα και η baselit και η xenopixel καλύπτονται σε αυτό, για ό,τι πάθει, ακόμα και με heavy dwelling. Το 95%-98% των σπαθιών μας που είναι heavy dwelling, γιατί υπάρχουν κάποια όπως το Dark Saber, το οποίο δεν είναι heavy dwelling. Αναφέρονται όλα αυτά πάντα στο site και στις οδηγίες. Και πέραν τα 3 χρόνια εγγύηση, ο πυρήνας που είναι το πιο ακριβό ανταλλακτικό άμα χρειαστείς, lifetime εγγύηση, εφόρου ζωής, καλύπτεται. Το μόνο που υπάρχει η πιθανότητα να επιβαρυνθεί μετά αυτά τα 3 χρόνια για τον πυρήνα
πελάτης αν χρειαστεί. Θα καλυφθεί το ανταλλακτικό με εγγύηση. Σε περίπτωση που χρειαστεί ένα μεταφορικό, ένα shipping, θα καλύψει το shipping cost, το οποίο για Ελλάδα κυρίως τώρα να είναι ένα box now 2 ευρώ. Αν είναι εκτός Αθήνων ή δεν είναι εντός Αθήνων και δεν το θέλει αύριο, στην επόμενη παραγγελία που θα μου έρθει, θα μπει μέσα και πυρήνας και θα δοθεί δωρεάν. Και μιλάμε για πλήρη αντικατάσταση, εγγύηση ελληνική. Personal customer service, που ήταν πολύ βασικό σε όλες τις εταιρείες που έχω μιλήσει. Στέλνει email, πότε θα σου απαντήσουν, αν θα σου απαντήσουν, ποιος σου απαντάει. Εδώ, όποιος έχει κάποιο πρόβλημα, παίρνει τηλέφωνο. Μου στείλει ένα μήνυμα. Ο χρόνος ανταπόκρισης είναι κοντά στα 5 λεπτά σε normales συνθήκες πάντα. Αυτό έχω προσπαθήσει πολύ το packaging, έχω προσπαθήσει πολύ να υπάρχει μεγάλη γκάμα προϊόντων. Είναι προσεγμένο το packaging. Έχουμε τα mini sabers, τα μπρελοκάκια που λέει και μενταγιόλ, που είναι CLC σίδερο. Εδώ πέρα έχουμε. Αυτό είναι του Vader. Τα οποία και αυτά τα πουλάνε στο εξωτερικό 25 ευρώ, εμείς τα έχουμε πολύ χαμηλότερα. Βασούλες, RGB μεταλλικές. Και σε αυτή έχω, στο AliExpress την είδα αυτή 80 ευρώ, εγώ την έχω 50. Στολές. Είναι και στιβαρή. Στιβαρή με το κοντρολάκι της εδώ RGB. Έχω λεπιδούλες έξτρα, πέραν τη μιλάμε για ανταλλακτικά, πάνω και τις λεπίδες να τις δείξουμε πιο μετά που είναι πιο ντεκόρ. Βασούλες, μπλουζάκια, και μπλουζάκια έχω βρει και συνεργάζομαι με ελληνική εταιρεία σε αρκετά χαμηλή τιμή επίσης, και γενικά έχω προσπαθήσει αυτό το χαμηλή τιμή, δηλαδή και σε Scrooge. Προσπαθώ όλα αυτά να γίνουν πιο χαμηλά. Έχω μπει στο Scrooge αλλά όχι στο vendor φάση. Εντάξει, για τον Έλληνα είναι απαραίτητο αυτό η χαμηλή τιμή. Μα εκεί στοχεύω. Έχουμε το site μου και γενικά βάζουμε και προσφορές. Τώρα και στις τιμές μας που είμαστε πολύ πιο χαμηλοί από όλους. Δηλαδή υπάρχουν σπαθιά τα οποία είναι ένα το top του Vader που είναι ένα θεόβαρο πράγμα, το οποίο το έχουν κοντά στα 600 ευρώ. Οι εταιρείες, μιλάμε οι σοβαρές εταιρείες, οι αντίζηλοι ουσιαστικά του κλάδου. Και σου λέγανε και προσφορές ότι 600 ευρώ, αλλά σου δίνουν 2 σπαθιά δώρο, που σου δίνει το πιο basic σπαθί που υπάρχει στο τέτοιο. Εμείς το είχαμε 350 de facto. Χωρίς προσφορά, χωρίς την καθήλη τιμή. Κοντά μισοτιμή. Ναι. Μίλαγα και με ένα πελάτη από την Ολλανδία που εν τέλει το κατάλαβε και από μένα ψώνισε. Γιατί μου λέει ο άλλος, ναι, μου λέει, αλλά δίνει μου λέει 2 σπαθιά δώρο. Του λέω, δώσ' μου ένα 600 ευρώ και θα σου δώσω 5 σπαθιά δώρο. Του λέω, τι να σου κάνω, του λέω. Δηλαδή, άμα θες να τα πληρώσεις εξτρά, πλήρωσέ τα. Σε όλα προσπαθώ να κάνω καλύτερη τιμή γενικά γίνεται, προσπαθώ να είμαι χαμηλότερος. Τα περισσότερα σπαθιά μου έχουν 100 ευρώ διαφορά, όχι τα basic φυσικά, με οποιοδήποτε. Έχουμε ένα μοντέλο το Panda One, το οποίο τώρα μάλιστα έγινε και ανανέωση στον πυρήνα να είναι λίγο πιο γερός, πιο ποιοτικός. Πάντα γίνονται αναβαθμίσεις και με την εταιρεία. Το οποίο αυτό προσπαθώ να το φέρω γύρω στα 80 ευρώ πλέον, που έχει motion control, έχει smooth swing, είναι heavy dwelling, έχει τηλεφαρμογή, έχει τα πάντα όλα που μπορεί να έχει. Τώρα στο πόσο το έχεις? Στα 80 ευρώ το κατεβάσουμε, τώρα στην επόμενη παραγγελία που έρχεται. Όλα αυτά τα οποία τα πληρώνω εγώ, ώστε να έχουμε ένα ποιοτικό σπαθί εδώ, με ελληνική υποστήριξη, ελληνική εγγύηση, ευρωπαϊκή, πολύ σημασία αυτό, γιατί αυτά τα προϊόντα είναι όλα εκτελονισμένα. Όπως με τα κινητά. Μπαίνεις Scrooge και βλέπεις το Apple 100 ευρώ πιο κάτω σε ένα μαγαζί και λες γιατί δεν είναι εκτελονισμένα. Οπότε όλα αυτά καλύπτουν τον πελάτη σε καλύτερο επίπεδο, με την ασφάλεια που μπορεί να έχει μια εταιρεία, έτσι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχει πολύ καλή εξυπηρέτηση πελατών και ο πελάτης, η εμπειρία του να είναι πολύ καλή. Και γενικά, επειδή εγώ είμαι, ξαναλέω, είμαι όριο χομπίστας σε αυτό. Τα περισσότερα λεφτά που βγαίνουν, εγώ τα ξαναρίχνω τώρα που έχω στο Hobby Festival. Κοίταξα, είχα πάει δυνατά, αλλά έχουμε ένα ωραίο περίπτερο. Προτιμώ να πάω σε ένα πιο ωραία, από το να πάω σε 2 σε εκδηλώσεις. Έφερα ένα παλικάρι που το εκτιμά πάρα πολύ και φίλος πλέον. Ένας Βέλγος cosplayer, ο οποίος κάνει το mall, είναι απίστευτος γενικά cosplayer ο τύπος. Έχει κάνει τώρα τα χελοροντζάκια, άσχετο να μπεις τώρα από αυτό, αλλά ο τύπος έχω πάθει πλάκα από αυτό που κάνει. Πίσω ήταν εδώ πέρα, ήρθε για να βοηθήσει, να ασχολείται με τον κόσμο, να βγάλει φωτογραφίες. Να κάνει support γενικά. Ένας τύπος ο οποίος σου λέει χρόνια cosplayer στο εξωτερικό.
ψωνίζει και όταν είδε αυτό που προσπαθώ να κάνω εγώ, πλέον είναι σε μένα, ψωνίζει επιμέλα. Και όχι, γιατί είναι όλα αυτά φανερά. Η ποιότητα είναι η ίδια, όχι καλύτερη ή χειρότερη, την ίδια ακριβώς ποιότητα έχουμε. Ίδια συμβόλαια με τον ίδιο κατασκευαστή. Είναι top, είναι μια υποστήριξη καλή, που σου λέω εγώ προσπαθώ πάντα να είναι η καλύτερη δυνατή που υπάρχει, φιλική θα το έλεγα. Cosplayer είμαι κι εγώ, η αλήθεια είναι. Όντως. Ναι, εγώ χρόνια κατεβαίνω με διάφορα έτσι, Marvel, Star Wars, οτιδήποτε. Γενικά είμαι πολύ Marvel εγώ, επίσης. Κατεβαίνουμε στα parade συνέχεια, και εγώ και η γυναίκα μου. Είναι ψηλό χόμπι αυτό το πράγμα. Ναι. Οπότε είναι κάτι που... Και αγάπη πέρα από. Ναι, να συνδέσω το Star Wars με την Ελλάδα, όμορφα στρωτά, να γίνονται και event που στο μυαλό μου προσπαθώ και άλλα event που προσπαθώ να γίνουν. Μια πολύ μεγάλη ομοιότητα που έχουμε. Ναι, αυτό. Να γίνεται κάτι να περνάμε πολύ καλά, Ακριβώς. να γουστάρουμε, κάτι που δεν υπάρχει εδώ στην Ελλάδα, δεν Δυστυχώς. υπήρχε. Τουλάχιστον στο στυλ που το κάνω, εγώ θέλω να πιστεύω. Και στο κουτάκι ακόμα στο logo ήθελα να το συνδέσω αυτό το Ελλάδα. Ναι. Έχουμε εδώ το σπαθί του Αγαμέμνονα, που έγινε lightsaber γιατί έκανε ταξίδι στο χρόνο και στο σύμπαν και βρέθηκε στο σύμπαν του Star Wars. Άλλο άλλαξε. Ναι, ναι. Οπότε ναι, γενικά αυτό το ξύφος, έβλεπα μια σύνδεση εγώ σε αυτό όλο, στο αρχαιοελληνικό και στο fantasy. Οπότε αυτό ήθελα να κάνω το καλύτερο δυνατό που υπάρχει, στην καλύτερη δυνατή τιμή που υπάρχει. Δώσεις έχω φτιάξει και θα μπορώ και στο site να εξυπηρετώ. Θέλω αυτό, η φαντασία μου είναι αυτή, ότι να υπάρχει κάτι που να υποστηρίζει σε ένα οικονομικό επίπεδο για την ποιότητα που υπάρχει, στο πιο οικονομικό θεωρώ, ειδικά για τον Έλληνα, σε ένα fan base επίπεδο, με προϊόντική γκάμα μεγάλη, να υπάρχουν ό,τι μπορούμε περισσότερο να έχουμε, Ναι. να κατεβαίνουμε στα event μας, να περνάμε καλά, να κάνουμε βελτάκια που έχουν ξαναγίνει και έχω στο μυαλό μου και πολύ περισσότερα να γίνουν με μαθήματα, με σχολές, πώς να γίνεις Jedi, Ναι. που ήδη έχουμε κάνει κάνα 2 μαθηματάκια τέτοια και στο Hobby Festival είχαμε και για μεγάλους και για πιτσίρικα. Και όλο αυτό ρε παιδάκι μου, το Star Wars Geekless, να το φέρουμε πιο live εδώ, πάνω στα event μας, στην καθημερινότητά μας. Και να συνδεθούν στο γενικά όλοι οι Facebook. Star Wars fan οι Έλληνες. Ναι, Γιατί είμαστε γενικά διάσπαρτοι. σαφώς και αυτό. Είναι μια κοινότητα και κανονικά η αλήθεια είναι στο μυαλό μου έχω να ανοίξω και Discord. Τώρα ετοιμάζω σερβερ εγώ για το ωραία. κανάλι. Εκεί θα μπω. Θες χρόνο ρε παιδάκι μου, θες χρόνο, αλλά είναι ωραίο. Δηλαδή εγώ ήμουν στα παιδιά από τον Μπρόσκα, που και εκεί είχα μπει λίγο πιο δυνατά, τώρα και αυτό λίγο με τον χρόνο το έχω χάσει και δεν μπαίνω. Αλλά έμπαινες λίγη ωρίτσα μέσα, έκανες το χαβαλέ σου, είτε για άσχετα θέματα, είτε για αυτό που γουστάρεις. Ναι. Και παρέχεις καλά, πώς το πω, ρε παιδάκι μου, ενώνωσαι με κάποιον άλλον. Πόσα χρόνια έχεις ξεκινήσει την εταιρεία? Χρόνο ουσιαστικά είμαστε. Ένα χρόνο. Ναι, το ψάχνα λίγο πιο πολύ. Πιο πριν είχα προσπαθήσει να ασχοληθώ, αλλά είχα ασχοληθεί με πιο δεύτερη ποιότητα. Αυτά που μπορείς να βρεις στα κινέζικα site, Ναι. απλά είχα ψάξει και εκεί, μέσα από 5 προμηθευτές, να βρω έναν ο οποίος να είναι η ποιότητα λίγο πιο καλή, γιατί τις φωτογραφίες όλα ίδια, τους ξαναλέω. Ναι. Και όχι μόνο η ποιότητα, να είναι και η ανταπόκριση ίδια. Γιατί μπορεί να είχαν δύο την ίδια ποιότητα, πας στον ένα και του λες έχω πρόβλημα. Θα σου πει λυπάμαι πάρα πολύ και δεν ξέρω πώς συνέβη και να σου δώσω ένα 20%. Σε αυτό εγώ που συνεργαζόμουν χρόνια, όταν είχαμε πρόβλημα, το πρόβλημα λυνόταν. Καλυβόταν πλήρως. Στους όρους που είχαμε ορίσει τέλος πάντων εμείς. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα. Γιατί εγώ θέλω να υπάρχει υποστήριξη σωστή από πίσω και για να υπάρχει υποστήριξη σωστή από πίσω, προφανώς πρέπει να υπάρχει πίσω και από μένα. Και όλα αυτά είναι πλέον με συμβόλαιο, γιατί δεν είναι συμφωνίες του από μέσα Jinky Center, πώς να σου το πω. Ναι. Συμβολεάκι, κανονικά. Σου λέω, το είχα χρόνια, κοίταζα αυτές τις μεγάλες εταιρείες και ήθελα να πετύχω αυτό. Όπως οι άλλες χώρες έχουν κάτι τέτοιο στη χώρα τους, γιατί δεν έχουμε κι εμείς. Ναι. Οπότε εκεί είναι ένας στόχος.
Αυτό. Και μέχρι στιγμής γενικά το κοινό, όσοι έχουν δει, όσοι έχουν αγοράσει, είναι πολύ happy. Και σχόλια, δεν έχουμε ακόμα και τα άπειρα που έχω στην Google που έχω ανοίξει. Όλα τα σχόλια δείχνουν αυτό που είπες. Μιλάνε για την εξυπηρέτηση. Με όσους έρχονται είτε να δουν είτε να ψωνίσουν live, αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν είναι γεια σας, μπείτε, πάρε το φύγε. Αυτό, ναι. Έρχεται, πώς κάθομαστε εμείς τώρα, θες καφεδάκι. Έχει τύχει άνθρωπος που έρχεται για να πάρει ένα σπαθί και ήταν 2 ώρες στο σπίτι και είχαμε παραγγείλει καφέδες, τα λέγαμε και έχουμε γίνει φίλοι. Γιατί το ίδιο είμαστε όλοι. Ναι. Πολύ βαθιά μέσα είμαστε όλοι το ίδιο. Ναι. Το άλλο το πιο κορυφαίο που έχει έρθει ένα ζευγάρι που ο άντρας ήθελε να πάρει ένα για το γιο. Είχα ένα παιδάκι κοντά στην κόρη μου, 8 χρονών. Και κοίταζε ο άντρας στο σπίτι μου και όπα μου λέει και θέλω και εγώ έτσι να βάλω τα Marvel, τα Harry Potter, τα Lord of the Rings, όλα. Το έχουμε λίγο τσίρκο το σπίτι. Οπότε ήταν η γυναίκα του και κοιτάζει βλέπω ότι υπάρχει κι άλλος, ξέρω εγώ. Ξέρεις, τον αλεχόμουνα το δικό μου, αλλά πίστευα ότι είναι μόνος του. Ο άλλος είχε έρθει μια χαρά ότι εγώ βρήκα παράλληλο σύμπαν, ξέρω εγώ, ναι. Και ήταν και αυτός το παλικάρι, ήταν καμιά ώρα εκεί πέρα και τα λέγαμε και του έλεγε πάμε. Γιατί η κοπέλα προφανώς εντάξει και δεν ήταν φαν. Αλλά θέλω να σου πω αυτό, το παλικάρι μπήκε μέσα, δεν ήξερε μαγαζί να ψωνίσει κάτι. Βγαίναμε φίλοι, πώς το κάναμε interact. Ναι. Δηλαδή καθόμαστε και μιλάγαμε από μια ώρα που ήταν εκεί, τα 45 λεπτά για άσχετα πράγματα από αυτό σπαθάμε. Γιατί γουστάραμε και δύο. Αυτό είναι το ωραίο με τις κοινότητες, ότι άμα έχετε ένα κοινό ενδιαφέρον, κάποιο σύμπαν, Star Wars, Marvel, οτιδήποτε και να είναι, ότι όπως λέμε η μουσική συνδέει τους ανθρώπους, τους ενώνει, της Eurovision ας πούμε που ήταν εκεί χθες. Έτσι και τα σύμπαντα αυτά ενώνουν, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το πράγμα που γίνεται γενικά. Γενικά για μένα αυτό το turning point ήταν το Big Bang Theory. Πριν από αυτό, πίστεψε με, το να είσαι geek δεν ήταν και τόσο φαν. Δηλαδή δεν ήταν και τόσο γνωστό. Εκεί παγκοσμίως έγινε ένα turning point, το κάνανε cool. Το να είσαι geek, το να γουστάρεις Star Wars, το να γουστάρεις Lord of the Rings, Harry Potter, Marvel, DC, όλα αυτά ξέρω εγώ τέλος πάντων. Και ο James Earl Jones δεν είχε παίξει ένα επεισόδιο νομίζω. Ναι. Και είχε και πολύ φάση το επεισόδιο αυτό. James Earl Jones, ο Mark Hamill ήταν στο How About Your Mother. Ναι. How About Your Mother. Ναι, εντάξει, γενικά αυτή η σειρά το έκανε τον geek και το πήγε ένα επίπεδο παραπάνω. Πάρα πολύ. Το έκανε πιο open. Και αυτό είναι ωραίο. Υπάρχουν μέτρα που θεωρώ που πρέπει να κρατηθούν σε όλη αυτή η δίωξη γύρω από το cosplay. Αλλά είναι κάτι πολύ φάνηκε, το οποίο το δείχνουμε και εμείς ότι έχω πάει σινεμά να δω ταινία αντίπελος. Ναι. Strange και Wanda, η γυναίκα μου. Χωρίς να προκαλείς με το σινεμά κάτι, χωρίς τίποτα, δεν με απασχολούν. Είναι για τη φάση σου. Για τη φάση. Αυτό. Στο σινεμά του στο κορυφαίο μας πετάξαν έξω. Όντως. Μας πετάξαν έξω. Το λέω λίγο δεν μας αφήσαν να στεκόμαστε μέσα πριν την τελεία. Γιατί και καλά μας έδινε κόσμο να βγάλουμε φωτογραφία. Οπότε μας λέγανε ότι δεν είναι, ξέρεις, ότι δεν το έχει κάνει οργανώσει στο Village. Κάπως έτσι το έδανε. Ναι. Παραπάνω διαφήμιση για εκείνη δηλαδή. Σαφώς, τεράστια βλακία δική του, επαγγελματικά. Αλλά δεν απασχολεί μένα. Εντάξει, λέω: OK, παίρνω το popcorn μου, πάω έξω, περιμένω και να μπω στην ταινία και να δούμε την ταινία μας. Και είχαν μαζευτεί απ' έξω το μισό σινεμά, έβγαιναν έξω, την άλλη μέσα. Γι' αυτό είναι και η βλακία τους. Και βγάζαμε φώτο, μιλάγαμε και εγώ έκανα και 2-3 πολύ άλλους φίλους εκείνη την μέρα. Από τα παιδιά που είχα πάει με το μπλουζάκι μου και το popcorn μου, αυτό το παλικάρι εγώ δεν το γνώριζα. Μα και εγώ έτσι με το Star Wars Hellenic Academy από το πρώτο βίντεο, στο anniversary του Revenge of the Sith, συγγνώμη, έτσι τους γνώρισα, μου είπαν για με επιτραπέζα παιχνίδια, ένα φεστιβάλ που είχαν στο Τάκη Βοδό και πήγα, γνώρισα και το Marwan και έκανα... Φανταστικός, Ναι, είναι μορφή. Όλα τα παιδιά είναι πολύ καλά. Ναι. Όλα τα παιδιά. Κάνουν απίστευτες στολές. Τους ξέρω για τους χρόνια. Απίστευτες στολές. Κάτι φέτος είχαν στο Athens. Πω, τι κάνανε έτσι πάλι. Εντάξει. Την καντίνα που είχαν στήσει. Την καντίνα γενικά έχουν κάνει και καλύτερα να ξέρεις. Θυμάμαι ένα που είχαν κάνει με τον Darth Vader. Αυτό. Ναι, νομίζω ήταν το αγαπημένο μου.
το αγαπημένο μου, ναι. Μου βγαίνει και έκανα καταπληκτική δουλειά και αυτό που κάνουν αυτοί. Δηλαδή, μια ομάδα που είναι πάνω σε αυτό. Χρειάζονται αυτά, αρέσει. Ενώνουν τους fans. Πάμε εκεί, κάθε χρόνο πάω, γνώριζω και καινούργια παιδιά που πάμε για το parade, πάω κάθε λίγο και κάνω το χαβαλέ. Όλα τα παιδιά πολύ καλά. Ο Μαρουάν που λες από τα πιο καλά παιδιά που έχω γνωρίσει. Πάντα ευγενικός, χαμογελαστός, τρομερός στο cosplay του, αγαπημένος. Αλλά είναι αυτό που κάνουν, αυτό που γουστάρουνε και πας εκεί και ενώνεσαι με κόσμο. Και κάθε χρόνο που πάω, κάνω και ένα καινούριο φίλο που έτυχε να είμαστε δίπλα-δίπλα, ξέρω εγώ, με τις στολές μας και κάνουμε το χαβαλέ μας και πιάνουμε κουβέντα. Αυτό. Ενώ άμα πηγαίναμε όλοι στο τάδε εκδήλωση. Με απλά ρούχα. Ναι. Και θα ξέρω ένας τι το αυτό είναι, θα πέρναγες δίπλα μου και θα σου λέει ένας που περνάτησε δίπλα μου. Ενώ βλέπω τη στολή, βλέπω κάτι πάνω σου, βλέπεις κάτι πάνω μου και πιάνουμε κουβέντα. Ναι. Γιατί είναι κάτι που μου στέλνω και δύο. Αυτό το έχω αφήσει ανοιχτό. Γενικά τα σπαθιά, άμα τα αφήσεις ανοιχτά, βαριούνται και κλείνουν, όπως λέω εγώ. Οπότε είμαστε ok. Και είναι πολλολογάδες. Ό,τι κάνουνε, στο λένε. Άκουγα και πριν που έλεγε connected to device. Ναι, τα πάντα. Low voice, αυτά, αλλάζεις τα mode, mute, αυτά, ό,τι λειτουργίες έχει. 800 λειτουργίες πάνω. Και έχω την εντύπωση ότι μπορεί να βάλεις και τη φωλή σου, να ξέρεις εδώ, αλλά δεν έχω φτάσει ακόμα να το ψάξω. Ναι, έχουν μέσα ο πυρήνας, παίρνει SD κάρτα. Σίγουρα μπορείς να βάλεις μουσικές, φόντα, δηλαδή να ακούς το Vader να μιλάει. Έχει πολύ γενικά το τι μπορείς να κάνεις με το core. Και εγώ ίδιος δεν το ξέρω, είναι απίστευτες οι δυνατότητες. Αυτό δεν είπες, ότι έχει και εφαρμογή. Έχει και εφαρμογή, τα Basely, ξελοπίξιλ και profile μοντέλα, τα RGB όχι. Επίσης τα φόντα, εμείς τα δίνουμε Royal, από οποίο άλλος θέλω το φόντο του τάδε και το έχω. Τι είναι φόντο? Φόντο, το μεταφέρω στα ελληνικά, το μεταφράζω, fonts. Είναι, πώς μίλησε τώρα αυτός, είναι ένα font του Vader. Φωνή. Και το κάνεις εγκατάσταση εσύ μέσα, εκεί που θες να παίξει έτσι όπως θες. Μέχρι και τραγούδια μπορείς να βάλεις και να το κάνεις ηχιάκι. Όλες οι εταιρείες αυτά πουλάνε. Αυτά δίνω δωρεάν. Δεν έχουν κόστος αυτά τα πράγματα. Είναι ψηφιακά αρχεία όπως καταλαβαίνεις. Είναι μες στο συμβόλαιό μου να τα έχω και τα δίνω όλα αυτά δωρεάν. Δεν τα χρεώνω. Οι άλλες στην Αμερική που μιλάγαμε να βαλικάρι, τους τα χρεώνουν, τι θα πω σου πω, $20-30 το ένα. Αυτό είναι τρέλα. Είναι αυτό έχει ήδη. business επί του κέρδους. Ακριβώς. Εγώ business επί του κέρδους δεν θέλω να το κάνω, γιατί αν το κάνω, όλα αυτά πρέπει να σπαταλήσω σε διαφημίσεις, σε. Αυτά θα αρχίσω να χρεώνω. Τα φόντα, το σπαθί θα το λεβάσω αυτά, τα 100 ευρώ που έχω κατεβασμένα και είμαι πιο φθηνός από άλλους, γιατί πρέπει να τα σπαταλήσω αυτά σε διαφημίσεις και όλα αυτά τα τέτοια. Δεν με νοιάζουν. Δεν με νοιάζει να πουλήσω 500 σπαθιά φέτος, σαν χρονιά. 100, εδώ. Μεταξύ μας ή και εξωτερικό που έχω κάποιο πελατολόγιο και να κάνουμε το χαβαλέ μας. Δεν μπορώ να ζήσω από αυτό το πράγμα. Και σου λέω το μεγαλύτερο μέρος που βγάζω, η αλήθεια είναι το ξαναρέχω και να φέρω άλλα σπαθιά, αλλά έχω. Γιατί προσπαθώ να πάντα έχω ένα σοβαρό στόκ εδώ. Ναι. Από εκεί πέρα υπάρχει η dropship κατηγορία σίγουρα, γιατί ο κατάλογος δεν γίνεται, είναι αδύνατο να είναι όλο εδώ πέρα. Και να έχω και μια γκάμα ωραία και να μπορώ να κάνω πράγματα, δηλαδή βελτάκια, cosplay, στολές, επενδύσεις που έχω, στολές ή cosplay που φέρνω. Ειλικρινά δεν ξέρω αν βγάζω κέρδος αυτές. Μα βγάλεις εφορίες και τέτοια, τελωνία και όλα αυτά, και βαριές και δεν μπορώ να έχω 5 ευρώ κέρδος, να το πω, αν το έχω γι' αυτό. Τις έχω φέρει σε μια χαμηλή τιμή, γιατί δεν μου λέει κάτι να τη βάλω εγώ 15 ευρώ παραπάνω και να βγάλω 15 ευρώ από κάποιες στολές. Fanbase τέτοιο, γιατί έχω κοιτάξει να είναι μια ποιοτική στολή σε ένα όμορφο κουτάκι, να μην είναι σε σακουλάκια τυλαϊκή που τα στέλνουν από την Κύλα, γιατί έχω παραγγείλει και από εκεί και ξαναλέω, it's ok, δεν είναι κακό. Αλλά εγώ έχω προσπαθήσει να το έχω φέρει ίσως να είμαι 10 ευρώ ακριβότερος, αλλά προσφέροντας όλο αυτό το πράγμα. Και συνήθως κοιτάω να το έχω και στόκ εδώ, να μην να περιμένεις και 20 μέρες να σου έρθει από την Κίνα, και άλλο θα σου έρθει. Και τώρα προσπαθώ να κάνω και άλλη μια συμφωνία με εταιρεία cosplay top πλέον, οι οποίες κοιτάω αυτό που προσπαθώ να παζαρέψω πολύ την τιμή, όχι για να έχω εγώ σοβαρό κέρδος, δεν μπορώ να βγάλω κέρδος από αυτές, ειλικρινά.
να είναι ποιοτικό και να έχει την υποστήριξη ότι είναι από ελληνική εταιρεία. Να ξέρεις τι γίνεται. Και επίσης αυτό το πιο σημαντικό που προσπαθώ να παλέψω είναι εκεί που είναι top το επίπεδο, να είναι custom made όλες τις στολές. Ναι. Το οποίο το πληρώνεις και αυτό παντού. Το έχω πληρώσει πολλές φορές, όπως έχω αρκετές στολές. Οπότε να είναι custom made στην τιμή την αρχική που θα πληρώνεις ίσως και από το ίδιο στο site. Εσύ πώς το ξεκίνησες εδώ την κουμπούλα όλα αυτά, γιατί... Εγώ πώς το ξεκίνησα. Τώρα, sorry, σε διακόπτω, το είδα και το βλέπω μια μέρα και βλέπω Star Wars με τον Greg και λέω, όπα, κάτσε. Γιατί δεν το ξέρω αυτό πρώτα απ' όλα. Δεύτερον, γαμπό. Ευχαριστώ. Αυτό. Δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Είναι 2-3 κουμπούλες ωραίες στο... είτε και Star Wars είτε τίποτε άλλο, ξέρω εγώ, Marvel, είτε γενικά geek culture. Αλλά οι περισσότερες αυτό είναι γενικά geek culture, in-game. Ναι. Αυτό, Star Wars. Δεν έχουμε, δυστυχώς. Όχι. Κοίτα, το μακρινό τώρα 2021 που ήταν και καραντίνα, ήταν ένα account στο TikTok, λεγόταν Star Wars Greece, και έκανε διάφορα βιντεάκια Star Wars και αυτός στα ελληνικά, ιστορία της Leia, του Luke, του Anakin, διάφορες απόψεις του που είχε για ταινίες, το ένα τ' άλλο, και κάπως μου άρεσε. Είχα και εγώ ένα TikTok account που είχε φτάσει γύρω στους 3.500, όπως έχω και τώρα, δεν έχω πάρει πολλούς followers, και ανέβαζα διάφορα βιντεάκια που είναι ακόμα στο προφίλ μου. Τα έχω δει. Ναι, είναι κάτι memes και τέτοια. Και μου ήρθε η έμπνευση όταν είδα για το Star Wars Revenge of the Sith που ερχόταν πάλι στην Ελλάδα το anniversary. Λέω, όπα, εδώ πέρα επιτέλους έχετε πάλι στην Ελλάδα, γιατί όπως είχα πει και στο πρώτο βίντεο, το Return of the Jedi που πέρασε το anniversary δεν ήρθε στην Ελλάδα, το Phantom Menace που είχε πάλι anniversary δεν ήρθε στην Ελλάδα. Επιτέλους ήρθε το Revenge of the Sith, να κάνουμε κάτι. Και σκέφτηκα όπως είναι και στο βίντεο, να κάνω ένα mini event που τι έκανα, πήγα στην πρεμιέρα στον Άγιο Δημήτριο στο Mall και είχα φτιάξει από πριν με 3D εκτυπωτή Rebel Kitchen και Empire Kitchen, και είχα σκεφτεί να κάνω quiz ερωτήσεις σε fans που θα βλέπα εκεί πέρα και γενικά σε όποιον είχε πάει, να τον ρώταγα ερώτηση κάποια quiz και να του έλεγα τι προτιμά, ας πούμε, Empire ή Rebels, και αν τους τα έδινα. Εκεί πέρα γνώρισα και το Star Wars Hellenic Academy. Μου είπαν ότι την ίδια Κυριακή έχουν αυτό το event με τα επιτραπέζια στο Taekwondo. Πήγα και εκεί πέρα. Στο Game of Thrones λες? Δεν ήταν στο Game of Thrones, ήταν ένα άλλο event που ήταν με επιτραπέζια παιχνίδια. Πήγα και εκεί πέρα, γνώρισα όλο το crew, τον Marwan και τέτοια. Τον έκανα και συνέντευξη, αλλά δεν το έχω ανεβάσει ακόμα δυστυχώς. Και έτσι ξεκίνησε και έψαχνα ονόματα και δεν ξέρω, μου κόλλησε το Star Wars με τον Greg, γιατί λέω τι θα είναι Star Wars με ποιον, με τον Greg. Ναι. Οπότε και βγήκε το όνομα. Γενικά στην αρχή ο στόχος μου ήταν να κάνω, ας πούμε, στο τέλος, στα 2 πρώτα βίντεο έχω κάνει μια παύση στο τέλος και έχω αρχίσει και μιλάω, ξέρω εγώ, ειδικά στο πρώτο, ότι δεν πρέπει, ας πούμε, άμα είσαι nerd για κάτι, ξέρω εγώ, για το Star Wars, για Marvel, το οτιδήποτε, να μην το κρύβεις, να το δείχνεις, άμα σ' αρέσει τόσο πολύ και είναι αγάπη σου, να το δείχνεις, δεν χρειάζεται να κρύβεσαι για τον οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή, όλοι, εντάξει, έχουμε υποστεί bullying σε κάποια φάση για το οτιδήποτε και γενικά πρέπει να είμαστε ο εαυτός μας και να μην φοβόμαστε το τι θα πει ο καθένας. Βέβαια τώρα θα αρχίσω να στρέφω από αυτό το χαρακτήρα, γιατί δεν θα φτάνουν, δεν θα έχω κάτι να πω μετά από ένα σημείο. Ναι, εντάξει, ναι, μια επανάληψη. Αυτό. Οπότε γενικά αυτός είναι ο ρόλος του καναλιού, να ενώσω το Star Wars community, όσους θέλουν, και όχι να έχω 1000 συνδρομητές κάτι, δεν μου λέει κάτι, και 10 να έχω και οι 10 να μου γράφουν σχόλια, να μιλάμε το ένα τ' άλλο, μου αρκεί. Εντάξει, τώρα και αυτό με τους συνδρομητές,
ή πώς να το πω, ή μετά πόσους followers έχεις. Όσους. Τι υπάρχει. Δεν το κάνεις για τους followers αυτό. Ακριβώς. Το κάνεις για τη φάση σου, όπως είπαμε και για την εταιρεία σου. Επίσης, ρε παιδάκι μου, λες αυτό δεν ήρθε το Phantom Menace. Όταν δεν έχουμε ένα στημένο κοινό ζωντανό εδώ, πιθανόν και οι εταιρείες σου λένε ξέρεις κάτι, ποιος θα το δει στην Ελλάδα, μικρή χώρα είναι. Όταν όμως αρχίζουν και πετιούνται, είναι τα παιδιά από το Ελέλη που κάνουν φοβερή δουλειά. Μια εταιρεία και να βγει και δεύτερη, πώς το πω, ρε παιδάκι. Δείχνει αυτό ότι υπάρχει κοινό. Να γίνουν κάποια βελτάκια. Να υπάρχει κουμπί σου. Να υπάρξει μια δεύτερη. Όλο αυτό όταν μεγαλώνει και όταν το community ζωντανεύει, αυτό θα φανεί και σε αυτούς. Οπότε θα θελήσουν να φέρουν κάτι καινούργιο εδώ. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, τώρα θα βγει και το Mandalorian και Grogu 22 Μαΐου. Εντάξει, κάτι τέτοιο είναι γενικά ταινία το Mandalorian και Grogu, οπότε ούτως ή άλλως θα το φέρνουν. Δεν νομίζω να είναι ότι. Εντάξει, θα το φέρουν. Παράδειγμα. Και εκεί παλεύω να κάνουμε ιβελτάκια και τρώω πόρτα. Τρως πόρτα. Όχι τρώω πόρτα ότι το συζητήσαμε και δεν τα βρίσκουμε. Δεν βλέπω ενδιαφέρον. Δεν απαντάνε. Από σινεμά. Ναι, από σινεμά. Και έχω πάει και σε πιο μικρά σινεμά. Αυτό είναι κάτι που εγώ θέλω στο μυαλό μου, θέλω να αλλάξει. Γιατί και αυτό οι προτάσεις μου ποτέ δεν είναι να πάω εκεί να πουλήσω. Ναι. Δεν συμπεριλαμβάνω την πώληση σε τέτοια δράση. Εγώ αυτή η πρόταση μου είναι να πάω εκεί, να φέρω σπαθιά, να φέρω του Grogu ένα σπαθάκι ωραίο που έχουμε, να φέρω τον Darksaber, να φέρω props. Οπότε ο κόσμος θα έρχεται, να βγάζει μια φώτο, να ξέρεις τέτοια, να κάνουμε λίγο χαβαλέ. Ναι, να έχουμε τέτοιο. Οπότε να το ζει. Αυτό ήταν και αυτό που θέλω να κάνω εγώ με το τέτοιο, ότι αυτός που θα πάει να δει την ταινία με το eventάκι που είχα κάνει το mini, ότι αυτός που πάει να δει την ταινία να γυρίσει μετά σπίτι του και να πει ότι πήγα να δω την ταινία ρε παιδί μου, αλλά είδανε κι αυτός που με έκανε αυτό το πράγμα, χάρηκα λίγο, γελάσαμε, είπαμε με καμιά βλακεία και αυτό. Επίσης, πολλοί κόσμος που λέει in the closet που λέω εγώ, μπορεί να γουστάρει Star Wars. Δεν πάει σε αυτά τα event γιατί είναι geek. Ναι, μπορεί και να μην έχει κανένα φίλο που λέει τα γουστάρει αυτά. Οπότε ξέρεις, λέει σε 2-3 φίλους, ψέλεις να πάμε από εδώ, ψέλεις να πάμε. Του λένε βλακίες για παιδιά και τα έχουμε ακούσει όλα αυτά. Οπότε θα έρθει εκεί, θα δει ξαφνικά και τι να γίνεται. Θα γουστάρει. Θα βρει κόσμο που λέει. Engagement. Ναι. Θα πιάσει ένα φωτόσπαθο μεταλλικό, μεγάλο, σωστό, ωραίο, όχι τα πλαστικά πουλά που σπάνε την επόμενη μέρα. Όλο αυτό θα του μείνει μέσα του, πώς θα το πω. Ναι, αυτό δεν μένει μέσα και δεν φεύγει ποτέ, είναι μια εμπειρία. Ωραία, πάμε να κάνουμε τώρα και ένα unboxing. Ένα από τα Sabers. Πάμε. Έχουμε και τον βοηθό. Δεν μου φαίνεται. Πολύ καλή ποιότητα το κουτί. Ναι, τους έχω ζητήσει και για προστασία μεταφορικά, έτσι. Να είναι σκληρόδετο, ωραίο. Είναι μέρος της φάσης, ρε παιδάκι μου, αυτό το ότι να πιάσεις κάτι, πώς να το πω, να το πιάσεις από το κουτί του και να είναι ωραίο το κουτί. Αυτό που κάνει και η Apple, ας πούμε, με το iPhone. Ναι, ένα πράγμα. Είναι όλα τέτοιο. Από ό,τι βλέπω είναι του Anakin αυτό, Αυτό είναι το πρώτο σπαθί που είδα στη ζωή μου στο Star Wars, που το έδωσε στο Luke στα πρώτα 5 λεπτά της ύπαρξης του Star Wars ως ταινία, όχι γιατί εντάξει πάλι λίγο. Το οποίο, να πούμε και το fun fact της ημέρας, είναι από μία κάμερα, το stand νομίζω, ή το stand για το φωτισμό μιας κάμερας. Ναι, το flash, κάτι τέτοιο. Ναι, το flash. Έχουμε εδώ πέρα κατάσταση, φωτόσπαθο, λεπιδούλες, απόλυτη μάχη. Βάρα όσο θες. Πονάω. Sorry. Βαράς όσο θες. 3 χρόνια καλύπτουμε εγγύηση να καταφέρεις και τις πάσεις. Εννοείται με μάχη, έτσι μην πάρετε κανένα τροχό και το manual του. Το manual όρεξη να έχετε να διαβάζετε. Εγώ δεν το έχω διαβάσει ακόμα, είμαι ειλικρινής. Τα κουμπιά εδώ πέρα που λείπουν από το φωτόσπαθο για να το κουμπώσετε. Όχι, δεν λείπει, είναι extra parts. Είναι extra parts. Ναι.
Εδώ πέρα κανονικά δεν έχει ένα κουμπί, ρε παιδιά. Ένα κόκκινο. Όχι, αυτό το μοντέλο όχι. Και εδώ πέρα είναι τα. Βιδάκια, πολλά λενάκια. 2 Allen. Για να έχεις να βιδώνεις, να κάνεις. Φαίνονται. Δεν ξέρω. Και το καλώδιό του κλασικά. Καλά καλωδιάκι, είναι ένα ακόμα στη ζωή μας. USB-C. Οπότε δεν είναι κακό. Βγάζεις το. Βγάζουμε Έχουμε την προφύλαξη. Αυτό είναι ένα baselit μοντέλο. Το οποίο σημαίνει είναι RGB τεχνολογία το φως. Ανάβει από κάτω. Αλλά τα baselit, τι ξεχωρίζουν από το RGB κατηγορία, πολύ τα πιο οικονομικά, είναι ότι τα baselit έχουν τα πάντα σε χαρακτηριστικά, πλην ότι δεν είναι όλο LED εδώ η λεπίδα. Είναι RGB τεχνολογία, έχει motion control, έχει smooth swing, έχει εφαρμογή, έχει τα πάντα όλα πραγματικά. Γεια σου. Ανάβει ή κάνω. Κανένα twist. Έχει λίγο εκπαίδευση. Αυτός. 92 εκατοστά λεπίδες, επίσης σχεδόν σε όλα αυτά τα σπαθιά. Υπάρχουν του Grog, ξέρω εγώ, ένα μοντέλο που έχουμε πιο χαμηλή, του Ιώτα, που είναι πιο μικρή λεπίδα. Αυτό είπαμε είναι το baselit. Ναι, ναι. Ναι, φαίνεται και εδώ πέρα λίγο πάνω. Τα Αλλά baselit είναι πολύ καλό για baselit. είναι, αν θες κάτι πιο οικονομικό, δεν θες να φτάσεις σε ξύλο. Επίσης είναι άμα θες να παίξεις πραγματικά πολύ ξύλο. Ναι. Γιατί κοίταξε να δεις. Και την ξενοπίξελ λεπίδα την καλεύουμε με 3 χρόνια εγγύηση. Να κάνεις μάχη κανονικά. Αλλά επειδή είμαι και ηλεκτρολόγος, όπως και να το κάνουμε, όταν αυτό εδώ από πάνω μέχρι κάτω είναι LED τελεία, άμα το βαράς συνέχεια, Θα χαλάσει. δεν βοηθάει. Ναι. Και πρόσεξε να δεις, εάν εσένα σε αυτά τα 3 χρόνια σου χαλάσει, είσαι OK. Εγώ θα σε καλύψω με εγγύηση. Εάν όμως σου έχει φάει πάρα πολύ ξύλο, μπορεί να σου χαλάσει τα 3, σου χαλάσει τα 4. Εκεί, ειδικά ξενοπίξελ και ακριβές οι λεπίδες. Θέλει λίγο πιο ομορφιά. Γιατί στα παιδιά που σου λέω που πουλάμε στις σχολές, στις fencing, οι δάσκαλοι μου λένε ότι δέχεται το κάθε σπαθί στη μία ώρα μαθήματος γύρω στα 600 χτυπήματα, τα πήρε και παμ, όχι ένα τώρα. Φτάνει και 600. Μπράβο. Λέει αφού παίζουν μια ώρα βαράλε. Οπότε προτείνεται το LRGB ειδικά κατηγορίας προτείνεται, αλλά οι baselitες τους ώστε να έχεις μια τέτοια λεπίδα. Ναι. Απλά προτείνεται το RGB γιατί το baselit επειδή έχει το motion control μπορεί να σου ανέβει και να σου σβήνει. Βέβαια μπορείς να μπεις εσύ από την εφαρμογή πριν ξεκινήσει το παιχνίδι και να κλείσεις το motion control και είσαι OK. Γενικά οι δυνατότητες είναι πολλές. Ναι. Αυτά είναι όλα CNC κομμένα. Είναι πολύ καλής ποιότητας. Και γενικά προσεγμένη λεπτομέρεια στα πάντα. Βάρος, ωραίο, στιβαρό, αρκετά ισορροπημένο. Και για display πολύ καλό είναι. Επίσης για display έχω κάτι αξεσουαράκια εδώ πέρα, το οποίο είναι και πολύ μικρά. Εδώ Και- πέρα που μπαίνουν. Ναι, και Που εξέχει. εξέχει λίγο, λέει, Ναι. έχει κάτι ακιδάκια, έχει διάφορα σχέδια. Οπότε το έχεις εσύ, μπορείς να το αλλάψεις και δεν έχεις μια λεπίδα Ναι. ένα 20, ένα 30 που φτάνουν αυτά. Οπότε είναι πιο διακριτικό στο ραφάκι σου. Η λεπίδα πόσα εκατοστά είπαμε είναι? 92 εκατοστά. 92 Μόνο η εκατοστά. λεπίδα. Μόνο η λεπίδα. Μόνο η λεπίδα. Και Τα το χίλτ φωτόσπαθο είναι κοντά. συνήθως εκεί 30-35 εξάρχει. Ναι, 115 εκατοστά λεπίδες μίλιμο. κοντά. Δεν ξέρεις, ξαναλέω τώρα κάτι μικρά μοντέλα όπως του Grog, όπως του Yoda. Καλά, αυτά είναι μικρά τους άλλους. Ναι, ναι. Και κοντά. Οπότε στο 1,5 μέτρο, Εδώ έχω όλο μαζί το φωτόσπαθο. ξένο pixel, έλα 15 και βάλε ανάλογα το χίλτ μετά. Ναι. Αυτό είναι του Leak το απλό. Αυτό είναι ξένο pixel. Εντάξει. Εμφανίσει η διαφορά. Εντάξει, φαίνεται πάρα πολύ μικρό. Και Επίσης, πάνω προς τα πάνω, γιατί στο baseline δεν φτάνει. Εδώ πέρα είναι παντού. δεν χωράει και στην κάμερα. Μα... Το βγάζω. Ελεύθερα, ναι. Α, ότι η λεπίδα εννοείς. Ναι, ναι, ναι. Πρέπει να ξεβιδώσουμε. Προστατευτικά nylon τα πάντα εδώ πέρα εξέχει γιατί είναι δείγμα. Εντάξει. Ναι, είναι γιατί η μεταφορά και όλα αυτά να φτάσει σωστά στον πελάτη. Luke Skywalker. Αυτό είναι το Κλασικό. look lit μοντέλο. Το site τριγωνάκι εδώ μας. πέρα για να μπαίνει στη ζώνη. Προσεγμένο, πολύ καλό. Και είπαμε Xeno Pixel. Ξένο pixel αυτό, ναι. Υπάρχει και profile.
είναι πιο τέτοιο, μου φαίνεται. Λίγο πιο λεπτή η λεπίδα. Ναι, τα περισσότερα μοντέλα έχουν 1 ίντσα λεπίδα, πάχος. Αυτό είναι 7/8. Αυτό, να σου πω την αλήθεια, δεν κατάλαβα ποτέ γιατί το έχουν κάνει έτσι. Ναι. Αλλά και πάλι πολύ καλό είναι. Θυμίζει λίγο πιο πολύ το Rebels. Δεν κατάλαβα ποτέ γιατί την έχουν κάνει αυτή τη διαφοροποίηση. Δεν με απασχόλησε και ιδιαίτερα. Όπως όλα είναι πάρα πολύ. Ναι. Μιλάμε εδώ πέρα για άλλα επίπεδα πρόσθεσης. Επίσης είναι εξαιρετική φαγή για το βράδυ. Είναι Πορτογαλί. Όπα, είμαστε στο Tatooine. Στο Tatooine. Ναι. Και από ό,τι φαίνεται δεν αλλάζουμε. Όχι. Πού είναι τα 2 φεγγάρια. Εντάξει, πάει παιδιά. Δεν πειράζει, το καταλάβατε τη φάση. Θα το κάνουμε και μετά ένα τέτοιο. Φαίνεται μόβ, αλλά είναι το μπλε. Μη σας γελάει. Και είναι πανέμορφο. Τώρα θα έχουμε μια επίδειξη των motion controls από τον Jordi εδώ πέρα. Και για πάμε. Ανοίγουμε. Κλείνουμε. The Dark Empress. Αλλάζουμε mode. Δεν είχαμε και καλό. The Sun. The Sun. Ξέρω pixel. Εντάξει. Άλλη ποιότητα, ένταση φωτός, εφέ. Αυτό εδώ ήταν. Πάρα πολύ καλό. Και γενικά μπορείς να παίξεις, να το φτιάξεις εσύ όπως θες, όρεξη να έχεις. Και φυσικά δεν είναι εφαρμογή στο κινητό. Ναι. Εντάξει, ξένο εφαρμογή. Νομίζω όλα τα σπαθιά σε αυτή την εφαρμογή δουλεύουν. Connect the Saber πρέπει να είναι κοντά γιατί είναι CNC το σίδερο. App connected. Το Hilt και κόβει το σήμα, εξαρτάται και πάντα από το σήμα του κινητού. Το ανοίγεις και το τι μπορείς να παίξεις εδώ είναι άπειρα. Να δω τα track που σου έλεγα πριν. Αλλάζεις mode, μπορείς να τα επηρεάσεις ή να τα φτιάξεις όπως θες. Standard color αλλάζεις, infinite color αλλαγή. Εδώ μπορείς να πατήσεις να παίξεις με το χρώμα. Φωνή μπορείς να παίξεις. Μπορείς να παίξεις εδώ με το πώς θα κάνει το immerse στο lighting. Γενικά άπειρες. Εδώ πάλι σου λέω μπορείς να φτιάξεις ό,τι θες. Οπότε μπορείς να φτιάξεις εσύ το mode έτσι όπως το θες εσύ. Να φτιάξεις δικά σου. Εγώ έχω λίγο ένα θεματάκι με τα... γιατί δεν είμαι εξοικειωμένος. Πρέπει να εξηγηθεί το πηγαίνει. Ναι. Τι έκανα? Το κλείσεις και πάλι πήγαινε. Όντως. Α, συνήθισα με το άλλο που πηγαίνει προς τα κάτω. Ναι. The Assassin. Σήκωσε το όρθιο και μετά γύρισε το. The Knight. Θέλουμε λίγο πιο σταθερά όρθια. Τώρα θα κάνουμε μια επίδειξη τα Nunchucks ξένο pixel. Μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις πολύ ωραία και σε rave party. Φυσικά, πάμε λίγο. Εμείς δεν το έχουμε με τα Nunchucks. Rave χελονολιτζάκια, όπως λέω εγώ. Μικελάντζελο. Εδώ βλέπουμε μερικά από τα φωτόσπαθα που υπάρχουν διαθέσιμα στο site, όπως το Anakin Light εδώ πέρα, του Luke το Light εδώ πέρα,
με τη βασούλα, πάρα πολύ ωραίο. Το Dark Side Master, πάρα πολύ ωραίο αυτό, είναι ένα original design τύπου, δεν είναι κάποιο χαρακτήρα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ακόμα ένα βίντεο φτάνει στο τέλος του. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα κλιπάκι από το site του Xifos Sabers. Βλέπουμε όλα τα lightsaber που υπάρχουν διαθέσιμα στο site. Πραγματικά όταν πήγα να τα δω, υπάρχει μια τεράστια γκάμα από lightsaber, πάρα πολλά, και δεν το λέω αυτό επειδή είναι συνεργασία το βίντεο ή κάτι, δηλαδή έχει ακόμα και τις Venestra από το Acolyte, το lightsaber whip, δηλαδή κάτι που είδαμε πρώτη φορά στο Star Wars, το έχει εδώ πέρα, δηλαδή δεν περίμενα ποτέ να δω real life lightsaber. Έχει και katana, έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς, έχει και τα nunchucks που είδαμε, τα πάντα. Και όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, εδώ πέρα έχουμε και τον εκπτωτικό κωδικό του καναλιού για πρώτη φορά. Είναι SWMG10 Star Wars με Greg. Τον βάζετε και είναι 10% έκπτωση για αγορές άνω των 100 ευρώ από το Xifos Sabers. Ο κωδικός ισχύει μέχρι και τις 31 Μαΐου, οπότε προλάβετε.